Η Νορβηγία, η χώρα των Φιόρδ, στην πιο ελκυστική ίσως φούρνια της ιστορίας της, τέταρτη παρουσία επιστρέφοντας από το 98. Ο Παναμάς, η χώρα της Κεντρικής Αμερικής, για πρώτη φορά το 2018, φέτος έδειξε ότι εκείνη η επιτυχία δεν ήταν τυχαία. Η Αίγυπτος, η χώρα των πυραμίδων, τέταρτη συμμετοχή σε παγκόσμιο κύπελο, πρώτη μετά το 2018. Η Αλγερία, η Βόρεια Αφρική, με την αξέχαστη πορεία του 2014 όταν έφτασε στα προημιτελικά. Η Σκωτία, ανεξίτηλη ταυτότητα πάθους, λύνει φαινομενικά αδύνατες εξισώσεις, μια τέτοια έλυσε στα προκριματικά. Η Παραγουάη, σκληρή, έντονη παρουσία των Ιθαγενών Γκουαρανί, έπαιξε σε 4 σερί Μουντιάλ, επιστρέφει μετά από 16 χρόνια. Η Τινησία, η απόγονη των Καρχιδόνιων από το 98, έχει χάσει μόλις 2 ραντεβού. Η ακτή Ελεφαντοστού, εν ενεργεία πρωταθλήτρια Αφρικής, επιστρέφει από το 2014, το Ουσβεκιστάν. Στην πρώτη του παρουσία, πρώτη πρόκριση για την ομάδα της Ασίας, το Κατάρ, και γι' αυτό είναι πρώτη πρόκριση, αφού ήταν οικοδεσπότες το 2022. Η Σαουδική Αραβία με την τρίτη σερί παρουσία της το 2002, το 2022 νίκησε την μετέπειτα παγκόσμια πρωταθλήτρια. Η Νότια Αφρική που επανέρχεται στη διεθνή σκηνή από το 2010, όταν διοργάνωσε το Μουντιάλ, είναι η πρώτη της πρόκριση από το 2002. For the teams in pot 1 and 2, there were certain factors which will determine which